Σήμερα θα μιλήσουμε για το Sazerac. Το Sazerac είναι ένα απλό κοκτέιλ, σύμφωνα με τους νόμους των πρώτων κοκτέιλ που κυκλοφόρησαν στον κόσμο. Είναι ένα κοκτέιλ που δημιουργήθηκε στην Αμερική από τον Antoine Peychaud, ο οποίος είναι γνωστός για τη δημιουργία των Peychaud Bitters. Είναι, όπως είπαμε, λοιπόν, ένα απλό κοκτέιλ που κατά βάση δημιουργήθηκε με γαλλικό κονιάκ, με λίγη ζάχαρη και Peychaud Bitters. Πηγάζει από τους νόμους των πρώτων κοκτέιλ. Επειδή το αλκοόλ ήταν σκληρό, οι καταναλωτές και οι bartenders της εποχής προσπαθούσαν λίγο να το μαλακώσουν είτε με λίγο ζάχαρη είτε με κάποια bitters για να γίνει πιο εύκολο προς κατανάλωση και προς απόλαυση. Το Sazerac λοιπόν θεωρείται ο βασιλιάς των κοκτέιλ από πολλούς ιστορικούς. Είναι το πρώτο μάλλον επίσημα καταγεγραμμένο κοκτέιλ και δημιουργήθηκε από τον Antoine Peychaud για να κεράσει κάποιους φίλους του στο μπαρ που δούλευε και σύχναζε και χρησιμοποιήθηκε το αγαπημένο γαλλικό κονιάκ του Antoine Peychaud, λίγο σιρόπι ζάχαρης και αρωματικά bitters. Για την συνταγή την πιο κοντινή στην κλασική του Antoine Peychaud θα χρησιμοποιήσουμε ένα κονιάκ, συγκεκριμένα το Rémy Martin VSOP. Θα χρησιμοποιήσουμε Peychaud bitters και λίγο σιρόπι ζάχαρης.